Το μέλλον σου ξεκινάει στη ΣΑΕΚ Ναυπάκτου. Επίλεξε ανάμεσα σε σύγχρονες και περιζήτητες ειδικότητες και σπούδασε δωρεάν. Γίνε βοηθός ραδιολογίας και ακτινολογίας για μια σίγουρη καριέρα σε νοσοκομεία και διαγνωστικά κέντρα. Επίλεξε την ειδικότητα διασώστης πλήρωμα ασθενοφόρου, πρόσφερε στην κοινωνία και διεκδίκησε μια θέση στο ΕΚΑΒ. Γίνε τεχνικός ιατρικών οργάνων, συσκευών και μηχανημάτων και εξειδικεύσου στην εγκατάσταση, το χειρισμό και τη συντήρηση high-tech εξοπλισμού. Διάλεξε την ειδικότητα τεχνικός εγκαταστάσεων ψήξης, αερισμού και κλιματισμού και γίνε ένας περιζήτητος επαγγελματίας. Επίλεξε την ειδικότητα υπεύθυνος ψηφιακού μάρκετινγκ και κοινωνικών δικτύων και προώθησε τα προϊόντα μιας επιχείρησης σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης και ψηφιακές πλατφόρμες. Γίνε στέλεχος μονάδων φιλοξενίας και χτίσε μια λαμπρή καριέρα στο δυναμικό χώρο του τουρισμού. Διάλεξε την ειδικότητα ζωγραφική τέχνη, ανέδειξε το ταλέντο σου στη ζωγραφική και δημιούργησε το δικό σου καλλιτεχνικό εργαστήριο. ΣΑΕΚ Ναυπάκτου. Εξασφάλισε το μέλλον σου σήμερα.